Ναταλία, στις πόσες μοίρες το έχεις δει? 80. Στις 80 μοίρες? Ναι. 80 μοίρες είναι μία η ώρα. Άρα είναι, ναι, μία η ώρα. Πολλές φορές, ειδικά όταν είμαστε στο νερό ή όταν ένας φυσιτήρας θα πλησιάσει ο ίδιος το σκάφος για να το εξερευνήσει, πολλές φορές θα γυρίσει στο πλάι ή αυτό που βλέπουμε έξω από το νερό είναι να βγάζει το κεφάλι. Δεν βγαίνουν τα μάτια του όταν είναι κάθετος, γιατί δεν μπορεί να ανέβει τόσο ψηλά, αλλά γυρίζει στο πλάι για τον εξής λόγο. Τα δύο μάτια του βρίσκονται πάνω σε δύο προεξοχές, δύο μικρά λοφάκια. Και αυτό γιατί το κεφάλι είναι τεράστιο, για να μπορεί να μην βλέπει το κεφάλι του, αλλά να βλέπει κάτι άλλο όταν κοιτάει μπροστά. Παρ' όλα αυτά, κοιτώντας μπροστά, δεν μπορεί να δει ούτε προς τα πάνω και με τα δύο μάτια παράλληλα. Άρα δεν μπορεί να δει στερεοσκοπικά. Θα δει είτε με το ένα μάτι από το ένα πλευρό, είτε με το άλλο μάτι από το άλλο. Από τις πολλές περιπτώσεις που συμβαίνουν, στατιστικά ένας φυσιτήρας το χρόνο εκβράζεται στις ελληνικές ακτές με σημάδια από σύγκρουση με πλοίο, με προπελιές. Βλέπεις το πρώτο χτύπημα, το δεύτερο και εδώ ένα τρίτο που φαίνεται κάπως λιγότερο. Ήδη το πρώτο πιστεύω ήταν αρκετό για να εξοντώσει αυτό το νεαρό φυσιτήρα, ήταν περίπου 5,5 μέτρα και εκβράστηκε στο κυπαρισιακό κόλπο. Ο οποίος όμως δεν τ' άκουσε το πλοίο. Εδώ είναι το πρόβλημα, ότι γενικά... Δηλαδή θυμάμαι ότι όταν ακούγαμε την Ακριβώς, η οποία είναι και πάρα πολύ δυνατός ο ήχος. Ναι. Και αυτός ο ήχος από τις ανθρώπινες δραστηριότητες έχει αυξηθεί και συνεχίζει να αυξάνεται εκθετικά αυτός ο θόρυβος μέσα στον ωκεάνο. Και παράγεται 24 ώρες το 24ωρο, γιατί τα πλοία δεν σταματάνε. Οι φυσιτήρες λοιπόν πρέπει να ακούν αυτόν τον ήχο 24 ώρες το 24ωρο. Η αντίδραση του οργανισμού τους, όπως συμβαίνει και με τους βιομηχανικούς εργάτες που δουλεύουν κοντά σε μηχανήματα που παράγουν πολύ θόρυβο, είναι ότι κουφαίνονται ακριβώς στις συχνότητες που ακούνε, είναι αναγκασμένοι να ακούνε συνεχώς, σε αυτό το θόρυβο. Αυτό τους κάνει να μπορούν να αντιδράσουν πολύ πιο αργά, όταν ο ήχος θα έχει πλησιάσει πάρα πολύ και ίσως θα είναι και πολύ αργά για να αντιδράσουν. Συχνά είναι νεαρά άτομα που είναι και πιο άπειρα. Ίσως οι μεγαλύτεροι έχουν μια μεγαλύτερη εμπειρία και το αποφεύγουν πιο εύκολα, χωρίς να σημαίνει ότι δεν βρίσκουμε και ενήλικες που έχουν τραυματιστεί. Αλλά πολύ πιο συχνά είναι τα νεαρά άτομα. Πώς ξέρουμε ότι κουφαίνονται? Έχει... Ποια πειράματα έχουμε κάνει και ξέρουμε ότι έχει γίνει στα Κανάρια νησιά, όπου μεταξύ των νησιών υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη κίνηση πλοίων και τουριστικών αλλά και άλλων πλοίων. Έχει γίνει μια μελέτη σε κάποιους από αυτούς που εκβράστηκαν και είχαν προπελιές.